Νιώτη, νιώτη, για να... Ο Άκωνας. Νιώτη. Είδουν πιλάδια του Ιακωβά. Πέσε τίποτα γράφει τώρα. Πέσε κάτι. Ρε πέρσι. Είναι όνομα είναι. Σίμω του Σιμαντίας. Ρε, πέρσι είμαστε στην Τάξο. Στον Πόλακα στην Τάξο. Αραγμένη. Θα υπέρεσε ένα αμάξι στα Πατάμια. Βγαίνει έξω από το αμάξι. Ο άλλος περίμενε, μου λέει ένας κουπονιστός, μου λέει Ρούζο, πες κάτι εσύ. Τι να πω ρε, πάμε για σουγκάρια. Μου λέει, Να τον πάμε στην Κρήτη, να τον ρίξουμε σαν μωρά εκεί. Σαν μωρά να τον βάλω όλα. Τρέψουμε από την Κρήτη. Μέχρι τη γιά θέλω, ρε. Πες κάτι σε ξένο, στο ίντερνετ θα σε βάλω στο YouTube. Στο ίντερνετ. Ich liebe eine hübsche vom Kreta, meine Süße. Κάλυμνος Ρούσος. Στο ίντερνετ. Και το κομμάτο. Χωρίς το κομμάτο δεν πάω πουθενά. Και την αγάπη μου εδώ, την αγάπη μου. Αγάπη! Μπράβο, καλά. Time out! Στο ίντερνετ, να μας βάλει σαν μωρά. Καλά το. Καλά. Ένα Ιταλικό στην κάμερα, ένα Ιταλικό. Στην κάμερα εδώ, στην κάμερα. εσύ έχεις μια πατινάδα. Δεν μπορώ να την πω τώρα, γιατί σου έχω έκπληξη ρε, γι' αυτό. Το πούμε. Αύριο θα δεις. Ξέρεις που βρίσκεις τώρα. Κάτω στο ξενοδοχείο μου φέρνουν το τηλέφωνο. Έχει σπάσει το τηλέφωνο για το φορτίο.